Λοιπόν, συνεχίζουμε. Θέλει κάτι να πει ο Πρόεδρος? Θέλει κάτι, Πρόεδρε? Θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι μέχρι στιγμής από αυτά που υπόθηκαν? Ωραία, συνεχίζουμε τότε. Δεν ξέρω αν καταλάβετε, όλα αυτά που είπαμε πριν, όλοι αυτοί οι άνθρωποι θέλουν να ενταχθούν και έχουμε διαλέξει αυτούς και να ενταχθούν σε όλη αυτή την προσπάθεια που γίνεται στη νέα εταιρεία, δηλαδή στην εταιρεία που θα γίνει στην Κύπρο, για τους λόγους που είπαμε, που δεν μπορούμε να την κάνουμε εδώ. Γιατί αν την κάνουμε εδώ, φυσικά όλα τα χρήματα και όλες οι υπεραξίες που θα αποκομίζαμε θα ήταν απαιτητές από το κράτος και από τους πιστωτές. Το κάθε ένα από αυτά τα πράγματα που γίνονται, το real estate, τα φωτοβολταϊκά, η ενέργεια, η αφαλάτωση, που είμαι εγώ εκπρόσωπος, που είναι ένα μεγάλο asset το οποίο θα δείξει στο μέλλον μεγάλη υπεραξία, είναι πράγματα που θα ενσωματωθούν στην εταιρεία και θα έχουν την προτεραιότητα οι ήδη υφιστάμενοι μέτοχοι της Ιντερσάτ, χωρίς να πληρώσουν τίποτα, με 1 λεπτό αναμετοχή, για να δώσουμε το δικαίωμα στον καθένα από αυτούς να συμμετάσχει, να μην είναι δηλαδή κανένας απ' έξω. Είναι 17.000 μέτοχοι. Αντιπροσωπεύουν εκατομμύρια μετοχές. Κάθε ένας από αυτούς, οι μετοχές που έχει, 1 λεπτό η κάθε μετοχή θα συμμετάσχει στη νέα υποίδρυτη εταιρεία στην Κύπρο. Αυτό είναι το όλο σχέδιο και αυτά είναι τα assets που προσπαθούμε να βάλουμε μέσα σε αυτή την εταιρεία, ούτως ώστε να έχει και δικές της αξίες. Να μην περιμένει δηλαδή να διεκδικήσει δικαστικά όλα τα εφιστάμενα. Αυτή είναι όλη η φιλοσοφία, την οποία την εμπνεύστηκε ο κ. Ράλης φυσικά, και είναι κάτι πρωτοποριακό. Είναι η πρώτη φορά που θα διεκδικήσουμε περιουσιακά στοιχεία εφιστάμενα, τα οποία υπάρχουν. Είναι περιουσιακά στοιχεία που δεν τα έχει αυτή τη στιγμή κανένας. Τα ανέμονται βέβαια άνθρωποι, οι οποίοι δεν πρέπει να τα ανέμονται. Και εμείς πρέπει να πούμε stop. Stop. Χωρίς χρήματα δεν γίνεται. Γι' αυτό γίνεται αυτή η εταιρεία στην Κύπρο, με αυτό το μικρό φύ, το 1 λεπτό αναμετοχή, για να μπορέσουμε να υπάρχει μία αντίσταση σε όλη αυτή την ιστορία. Πώς θα γίνει αυτό? Πολύ απλά. Η ίδρυση της εταιρείας στην Κύπρο, η οποία είναι και πάρα πολύ ευέλικτη χρηματοοικονομικά, γιατί σήμερα τα χρηματοοικονομικά εργαλεία είναι το πάντα. Εδώ ολόκληρη χώρα προσπαθούμε να την καταρρεύσουμε με χρηματοοικονομικά εργαλεία. Μόνο έτσι μπορεί πια να διεκδικήσει περιουσίες. Δυστυχώς, οι παλιές αγωγές, μηνύσεις και όλα τα σχετικά δεν σου παράδειγμα Χρήστο. Η μοναδική περίπτωση να κερδίσει πράγματα είναι τεχνοκρατική πλέον. Αντιπροσωπεύω αυτόν τον κλάδο, ίσως είναι και λίγο άσχημος, έχει ακουστεί κόντε μόλις και τέτοια, αλλά δυστυχώς ζούμε σε μια εποχή που μόνο έτσι μπορούμε να κερδίσουμε πράγματα. Γι' αυτό και αυτή η ίδρυση στην Κύπρο με το 1 και μοναδικό λεπτό. Φυσικά, καταρχάς, προτεραιότητα η μέτρη της Ιντερσάτ. Αλλά μπορούμε να έχουμε οποιοδήποτε άλλο μέτωπο, οποιασδήποτε άλλη εταιρεία. Όπως η Θεσσαλονίκη και η Λανέτ και όλες αυτές οι εταιρείες, οι πολύπαθες στο ελληνικό χρηματιστήριο. Τελειώνω λέγοντας για την απαλάτωση που αντιπροσωπεύω. Έχω και μια εταιρεία λίγα αργότερα, Think Tank SA, η οποία έχει αναλάβει 2 μεγάλα έργα. Η Κύπρος φημίζεται για τις απαλατώσεις της. Είναι ένα τεράστιο asset δηλαδή. Αυτά τα χρήματα με τη βοήθεια ΕΣΠΑ και οποιοδήποτε κοινοτικού προγράμματος μπορούν να γιγαντωθούν και με τη βοήθεια των φωτοβολταϊκών, με τις έτοιμες λύσεις, με το κλειδί στο χέρι, μπορούμε να γίνουμε κάτι πολύ μεγάλο ανεξαρτήτως των διεκδικήσεων της Ιντερσάτ στο ελληνικό χώρο. Ευχαριστώ. Θα συνεχίσει ο κ. Ανδρέας Οράλης.